Και μπορούμε να ξεκινήσουμε τις παρουσιάσεις μας με τον κύριο Νικήτα. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πραγματικά είμαι εντυπωσιασμένος από όσα έχω ακούσει μέχρι τώρα. Αν και το πρωί που ήρθα στη συνάντησή σας, δεν ήξερα πόσο relevant θα είναι αυτά που από το δικό μου τον κλάδο της τσιμεντοβιομηχανίας και του ετοίμου σκυροδέματος, θα μπορούσα να σας μεταφέρω σαν εμπειρίες και να σας δώσω τουλάχιστον μια εικόνα του τι θέματα εμείς από τη μεριά μας αντιμετωπίζουμε. Τελικά δεν υπάρχουν καθόλου διαφορές, όλοι τα ίδια πράγματα βλέπουμε. Όπως θα δείτε και στην πολύ σύντομη παρουσίαση που θα σας κάνω, το αντικείμενο της συζήτησής μας θα είναι τα κτηριακά έργα, είτε είναι κατοικίες είτε είναι εμπορικά. Θα εστιάσουμε κυρίως στο carbon footprint embodied content, δηλαδή από αυτό που τα δομικά υλικά συνεισφέρουν στην κατασκευή. Και θα αρχίσουμε να ανησυχούμε για θέματα όπως είναι, για παράδειγμα, το γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δώσει ήδη σαφέστατες κατευθύνσεις και ενδείξεις για τις τάσεις τις οποίες πρέπει να ακολουθήσουμε και εμείς σιγά-σιγά, με στόχο να μειώσουμε το ανθρακικό αποτύπωμα στις κατασκευές. Δεν είναι λίγο το νούμερο, είναι το 0,3% των παγκόσμιων εκπομπών greenhouse gases που προέρχονται από τα κτίρια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η τάση πράγματι είναι ότι αυτό το περίεργο πράγμα που βλέπετε πάνω δεξιά θα ήταν μια ιδανική πλάκα από σκυρόδεμα σε μια οικοδομή, αν σχεδιαζόταν με τον ιδανικό τρόπο, δηλαδή με την όσο δυνατόν μικρότερη κατανάλωση όγκου προϊόντος, με την πιο έξυπνη αντιμετώπιση του σχεδιασμού και των απαιτήσεων των αρχιτεκτονικών και των μηχανικών και επίσης με την λογική της σωστής προδιαγραφής. Αυτό για τη δικιά μας τη βιομηχανία, την τσιμεντοβιομηχανία και την παραγωγή σκυροδέματος, αντιμετωπίζει, αν θέλετε, μία πρόκληση η οποία λέει 30 με 40, ίσως και 50% μείωση του όγκου συμμετοχής σε μια κατασκευή. Είναι λίγο ζώρικο. Αυτά τα ζητήματα τρέχουν αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν σαφέστατες τάσεις και μάλιστα χωρίς να υπάρχουν και κατευθύνσεις μερικές φορές. Αν θέλετε, ο ρομαντισμός, η αισιοδοξία, το βλέμμα στο μέλλον των νεότερων γενιών και ειδικότερα μηχανικών και αρχιτεκτόνων, μέσα από τα associations στα οποία αυτοί συμμετέχουν, ήδη βάζουν τον πύχη από μόνοι τους σε όσο το δυνατόν χαμηλότερη συμμετοχή του ανθρακικού αποτυπώματος στις κατασκευές που σχεδιάζουν και εκπονούν. Υπάρχουν βέβαια κάποια συστήματα ευρωπαϊκά, όπως είναι τα PEF για τα buildings ή το levels, τα οποία είναι εθελοντικά. Υπάρχουν τα συστήματα, τα BREEAM, τα WELL και όλα τα άλλα που ακούσαμε, όλα αυτά τα υπέροχα σήμερα το πρωί, τα οποία επίσης είναι εθελοντικά. Όμως αυτό που εμάς πάντοτε μας απασχολεί είναι το εξής. Ποιες είναι εκείνες οι χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίες χωρίς να υπάρχει de facto απέτηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, προχωρήσαν μόνες τους και θεσμοθέτησαν ιδιαίτερα απαιτητικές, αν θέλετε, νομοθεσίες, με τις οποίες δίνουν σαφέστατα οικονομικά κίνητρα ή και αντικίνητρα σε όλους εκείνους οι οποίοι δεν σκοπεύουν να ακολουθήσουν τις απαιτήσεις. Χαρακτηριστικότερο παράδειγμα δεν θα μπορούσα να αναφέρω πέρα από το γαλλικό το RE 2020, το οποίο έχει βγάλει σαν νομοθεσία μια σαφέστατη μετάβαση μέχρι το 2031, το οποίο για την κατασκευή αυτή καθ' αυτή δείχνει το πόσο ακριβώς θα είναι ο στόχος του ανθρακικού αποτυπώματος του συνόλου της κατασκευής, περιλαμβάνοντας μέσα τα χρώματα, τους διακόπτες, τις μοκέτες, τα βινίλια, τα πάντα. Και αυτά είναι πολύ αυστηρά και συνδέονται είτε με πέναλτις, εάν τα ξεπεράσεις, άρα μείωση συντελεστή δόμησης, είτε με κάποια μπόνουσες, αν πας καλύτερα. Αυτά είναι πραγματικότητα και η ανησυχία είναι ότι, αν οι Γάλλοι, οι Γερμανοί, οι Σκανδιναβοί, και γι' αυτό βλέπουμε και πολλά EPD σε αυτές τις χώρες, τρέχουν ήδη προς αυτή την κατεύθυνση, πόσο αργά ή γρήγορα θα αρχίσει να μας επηρεάζει αυτό το θέμα στην Ελλάδα, από την πλευρά της νομοθεσίας ή από την πλευρά του σχεδιασμού, όταν έρχονται ξένες εταιρείες πολυεθνικές και κατασκευάζουν στη χώρα μας τα δικά τους έργα. Τρέχει. Άρα, το θέμα είναι πώς πάμε και πώς προετοιμαζόμαστε από τώρα για να μειώσουμε όσο το δυνατόν το ανθρακικό μας αποτύπωμα. Σε επίπεδο της τσιμεντοβιομηχανίας, και δεν μιλάω μόνο για τη δικιά μου την εταιρεία του Τσιμέντο, η επένδυση σε processes, σε innovation, στην αύξηση συμμετοχής εναλλακτικών καυσίμων και στην κυκλοφορία νέων τσιμέντων με χαμηλότερο ανθρακικό αποτύπωμα είναι μονόδρομος και ήδη βλέπετε ότι μέσα μέχρι το τέλος της δεκαετίας του 30, το 2030, θα υπάρχει μια σημαντική μείωση. Από εκεί και πέρα όμως, στο καταναλωτικό κομμάτι της δουλειάς, που είναι το σκυρόδεμα και το οποίο έρχεται σε επαφή ο μελετητής, ο αρχιτέκτονας, ο ίδιος ο τελικός χρήστης του προϊόντος, εκεί υπάρχει ένας ολόκληρος χώρος,
όπου επιτρέπεται μια καινοτομία σε μια θεώρηση όμως σοβαρή. Και αυτό το λέω γιατί όλοι έχουμε τρέξει στον κλάδο το δικό μας να πάρουμε τα απαραίτητα EPDs, να τεκμηριώσουμε τα life cycle assessments των προϊόντων μας, να δούμε πόσο ορίζοντα βλέπουν όλα αυτά και όλα πάντοτε καταλήγουν στο πόσο τελικά carbon footprint, ανά τετραγωνικό μέτρο κατασκευής, παρέχει το ένα σκυρόδεμα έναντι άλλου ή το ένα τσιμέντο έναντι άλλου. Αυτό που βλέπουμε ότι ξεχνάμε πολλές φορές είναι ότι μπορεί το σήμερα πιο υψηλό ανθρακικό αποτύπωμα να δίνει ένα εκπληκτικό durability και να μην χρειάζεται να το ξαναχτίσω 2 φορές. Είναι αυτά που λέγατε εσείς το πρωί για την ανάγκη επαναβαφής. Εμείς λοιπόν σχεδιάζουμε προϊόντα με βάθος χρόνου, τα οποία δίνουν πολύ σημαντικό όφελος στην κατασκευή, μειώνουν το υλικό ανά τετραγωνικό μέτρο κατασκευής, δίνουν ένα χαμηλότερο ανθρακικό αποτύπωμα και προφανώς πρέπει να δίνουν και ένα οικονομικό κίνητρο, διότι η ελληνική αγορά δεν είναι ακόμα όριμη για αυτού του είδους προσεγγίσεις. Τι περισσότερα δομήσιμα τετραγωνικά μέτρα για τον κύριο του έργου. Δεν φτάνουν όμως μόνο αυτά. Και εδώ είναι ο βασικός ρόλος και η ευθύνη όλων μας και εμάς των ιδίων από την μεριά της τσιμεντομηχανίας, είναι το πώς πάμε την αγορά σαν ηγέτες, σαν παραστάτες, δεν ξέρω πώς θα θέλετε να το αναφέρετε σωστά, προς την κατεύθυνση αυτή που πρέπει να πάει. Δηλαδή, τι κάνουμε και πώς επικοινωνούμε όλα αυτά. Και υπάρχουν κίνδυνοι σαφέστατοι, το greenwashing είναι ένας, το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση ήδη δουλεύει στο νομοθέτημα της πραγματικής ορισμένης διάστασης του τι σημαίνει οικολογικό και πώς. Υπάρχει το taxonomy, το οποίο έχει βάλει και αυτό πολλές διαστάσεις. Όμως, όπως και να το κάνουμε, κάπου πρέπει effectively στον πελάτη, στον καταναλωτή, σε όλο τον κύκλο που αναφέρουμε από τον μελετητή, τον αρχιτέκτονα έως τον τελικό χρήστη, να περαστούν αυτές οι έννοιες του συγκριτικού μεταξύ των προϊόντων που διαθέτουμε και της γκάμας. Αυτό είναι το ένα θέμα το σοβαρό. Το άλλο είναι ότι πρέπει να είμαστε πάντα έτοιμοι, διότι ήδη αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά υπάρχουν μεγαλοπίβολα έργα κτηριακά και εμπορικά, τα οποία ζητούν πολύ συγκεκριμένες στοχεύσεις. Αυτό το διάγραμμα που βλέπετε δεξιά δεν είναι από τη φαντασία, είναι πραγματική ανάγκη, με πολύ συγκεκριμένη απέτηση σε ανθρακικό αποτύπωμα, όπου έρχεται ο κατασκευαστής και ο μελετητής και σου λένε με ποιο τρόπο, και τεκμηρίωσέ το, σε παρακαλώ, θα μας δώσεις λύσεις σε αυτό το πρόβλημα. Δυστυχώς ή ευτυχώς, αυτά είναι τα challenges. Από τη μεριά της τσιμεντοβιομηχανία κάνει αρκετά πράγματα, δημιουργώντας, αν θέλετε, και προϊόντα τα οποία έχουν και δευτερεύοντα περιβαλλοντικά ωφέλη, όπως είναι να μπορούν να καθαρίζουν το νερό που περνάει από μέσα τους ή να έχουν high reflectivity για να μειώνουν το φαινόμενο της ανθρακικής της θερμικής νησίδας. Δεν φτάνουν όμως μόνο αυτά. Θέλει μια πολύ δύσκολη και μια πολύ καλά στημένη επικοινωνία και ας μην ξεχνάμε ότι και οι οργανώσεις μας, οι άνθρωποι, εμείς οι ίδιοι, φτάνουμε σε ένα σημείο σήμερα, σε μια ηλικία του καθενός διαφορετική, που πρέπει να μιλήσουμε μια ξένη γλώσσα και το να μάθεις ξένη γλώσσα ξαφνικά δεν είναι εύκολο. Άρα θέλει πολύ σύστημα και πολύ προσέγγιση. Και πάντοτε βέβαια μένει και το εξής ερώτημα, ότι όσον αφορά τουλάχιστον το πράσινο νομοσχέδιο στην ελληνική πραγματικότητα, το οποίο ήδη έχει θεσπίσει ότι υπάρχουν κίνητρα για δημόσια κτηριακά και δρόμους, όσον αφορά τα κριτήρια τα πράσινα, πού βρισκόμαστε και πώς μπορούμε να σπρώξουμε περισσότερο την εξέλιξη προς αυτή τη φάση, διότι θα δείτε ότι οι περιφέρειες, τεχνικές υπηρεσίες και υπουργεία δυστυχώς δεν έχουν φτάσει ακόμα στο σημείο να θεσπίζουν αυτά τα ίδια κριτήρια. Ελπίζω να μην κατανάλωσα τον χρόνο σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.